Έχω το χυμό. Έχω το χυμό. Έχω τον. Δίνω. Δίνω. Χυμό. Δίνω το χυμό σε έναν άντρα. Δίνω το ποτήρι σε έναν άντρα. Δίνω το ποτήρι σε. Δίνω το ποτήρι σε έναν άντρα. Έναν. Αγαπά. Αγαπά. Άντρα. Αγαπώ τον σκύλο μου. Το παιδί αγαπά τα πουλιά. Αυτοί πίνουν το χυμό. Το ποτήρι στα πουλιά. Δεν αγαπάτε τον σκύλο σας. Δίνω τα πουλιά σε έναν σκύλο. Τον πουλιά. Δίνω τα πουλιά σε έναν σκύλο. Έναν σκύλο. Το τυρί και το ποτήρι στους ελέφαντες. Οι κόρες μου αγαπούν τους ελέφαντες. Οι κόρες. Οι κόρες μου αγαπούν τους ελέφαντες. Αγαπούν τους ελέφαντες. Το ποτήρι στους ελέφαντες. Δίνω πουλιά σε έναν σκύλο. Δίνω τα πουλιά σε έναν σκύλο. Δίνω τα πουλιά σε έναν σκύλο. Get more with Super Duolingo. Go ad-free and skip the interruptions to focus on your learning. Unlock unlimited hearts and make as many mistakes as you need. And you can target weaknesses in your practice hub with AI-powered practice sets based on your recent mistakes. Αγαπάνε. Έχω τα γλυκά. Ποιον αγαπάς? Αγαπώ τη γυναίκα μου. Ποιαν αγαπάμε? Δίνω τα γλυκά σε αυτόν. Τα γλυκά σε αυτόν. Δίνω τους σκύλους σε αυτόν.
Αγαπώ τη σοκολάτα. Τι. Σοκολάτα. Δίνω τον πίθηκο σε αυτήν. Δίνω τη σοκολάτα σε έναν πίθηκο. Δίνω. Τι. Σοκολάτα. Δίνω τη σοκολάτα σε έναν πίθηκο. Σε. Έναν. Πίθηκο. Ποιον αγαπάς? Δίνω τη σοκολάτα στη γυναίκα. Δίνω. Τι. Σοκολάτα. Δίνω τη σοκολάτα στη γυναίκα. Στη. Γυναίκα. Δίνω τη σοκολάτα στον πίθηκο. Αγαπώ. Τι. Μου. Δίνω τους σκύλους στη γυναίκα. Δίνω. Δίνω τους σκύλους στη γυναίκα. Τους σκύλους. Δίνω τους σκύλους στη γυναίκα. Στη γυναίκα. Δίνω τα γλυκά σε αυτόν. Αγαπάμε σκύλους. Αγαπά τους αυτούς σκύλους. Guys, 2023 is the year to start. Stock prices are low, and now is the time to buy while it's. You downloaded the Temu app yet? If you don't have it, you should get it now. Users on Temu can get this RGB wireless speaker for free. These speakers are great for any setup. They have great sound, color-changing light, and can wirelessly charge your phone. Have you downloaded the Temu app yet? No? Why? If you click this video to download Temu app now, you can get this RGB wireless speaker for free. What? This can't be real. It's totally real. Wow! I actually got it! That's amazing! Click this video to download Temu now.